Χαίρετε. Ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα σας αποκαλύψω την τροφή που φέρνει την ευτυχία αλλά και την ποσότητα που χρειάζεται να καταναλώσετε για το μέγιστο κέρδος. Η απάντηση στην ερώτηση σχετικά με την τροφή που φέρνει την ευτυχία προέρχεται από μια μελέτη που δημοσιεύτηκε πριν λίγα χρόνια και βασίστηκε σε δεδομένα από παρακολούθηση πάνω από 12.000 ατόμων στην Αυστραλία που ανάμεσα στις πολλές ερωτήσεις που τους έγιναν τους ρώτησαν πόσες μερίδες φρούτα την ημέρα κατανάλωναν και πόσες μερίδες λαχανικών. Στη συνέχεια παρακολούθησαν την επόμενη διετία που επαναλήθηκε το ερευνολόγιο τη διαφορά στους δείκτες ευτυχίας που απάντησαν οι ερωτώμενοι σήμερα ανάλογα με την κατανάλωση φρούτων και λαχανικών που είχαν δηλώσει την προηγούμενη διετία. Πρέπει να πω ότι πρόκειται για ένα δείγμα ανθρώπων που ήταν γενικά πολύ ευχαριστημένοι με τη ζωή τους. Στην κλίμακα ευτυχίας το 10 ήταν ο υψηλότερος δείκτης που μπορούσες να απαντήσεις και το μέσο όρο της ομάδας ήταν 7,9. Παρ' όλα αυτά τα άτομα που κατανάλωναν αρκετά φρούτα και λαχανικά φάνηκαν ότι ήταν χαρούμενοι μέχρι και 1/4 της μονάδας παραπάνω σε σχέση με τα άτομα που δεν κατανάλωναν καθόλου φρούτα και λαχανικά. Αναρωτιέμαι αν αυτό σας φαίνεται αρκετά πιστικό. Μπορεί κάποιος να θεωρήσει ότι η επιπρόσθετη ευτυχία που έχει τρώγοντας αρκετές μερίδες φρούτα και λαχανικά την ημέρα, το κέρδος δηλαδή που είναι μόλις 1/4 της μονάδας να είναι λίγο. Οι ερευνές απάντησαν σε αυτό το ερώτημα και είπαν ότι το κέρδος στην ευτυχία είναι αντίστοιχο με αυτό που ανέφεραν όσοι συμμετέχοντες ήταν άνεργοι και την επόμενη διετία βρήκαν δουλειά. Δηλαδή, συμπέραναν οι ερευνητές ότι η επαρκή κατανάλωση φρούτων και λαχανικών προσθέτει στο δείκτη ευτυχίας αντίστοιχα με την έβρεση εργασίας. Δηλαδή πάρα πολύ. Στην εισαγωγή όμως σας υποσχέθηκα ότι θα σας πω και πόσα φρούτα και λαχανικά πρέπει να καταναλώνετε για να έχετε το μέγιστο της ευτυχίας. Από ό,τι φαίνεται από τον πίνακα, οι ερευνητές χώρισαν τους συμμετέχοντες σε 9 ομάδες. Η μία ομάδα δήλωσε ότι δεν καταναλώνει καθόλου φρούτα και λαχανικά. Η επόμενη μία μερίδα φρούτα ή λαχανικά την ημέρα, η επόμενη 2 κτλ. Μέχρι την ένατη ομάδα που κατανάλωνε 8 μερίδες φρούτα ή λαχανικά την ημέρα. Η ομάδα με το μεγαλύτερο όφελο στην ευτυχία ήταν η ομάδα που κατανάλωνε 8 μερίδες φρούτα και λαχανικά την ημέρα, που ήταν μεγαλύτερη ακόμα και από την ομάδα που έτρωγε 7. Δηλαδή, όσες περισσότερες μερίδες φρούτα και λαχανικά καταναλώνει κάποιος την ημέρα, τόσο πιο χαρούμενος είναι. Όταν είδα τη μελέτη, αναρωτήθηκα τι μπορεί να βρίσκαμε αν υπήρχαν ομάδες που κατανάλωναν πάνω από 8 μερίδες φρούτα και λαχανικά την ημέρα. Αν κατανάλωναν 9 ή 10 μερίδες την ημέρα, θα βλέπαμε ακόμα μεγαλύτερα ωφέλη. Μπορεί, αλλά μόλις 15% των ερωτηθέντων απάντησαν ότι κατανάλωναν 3 ή περισσότερες μερίδες φρούτων την ημέρα. Μόλις 40% κατανάλωναν 3 ή περισσότερες μερίδες λαχανικών και εδώ οι ερευνητές μετρούσαν και τις πατάτες και τις ντομάτες, που όπως και να το κάνουμε δεν είναι αυτό που συνήθως εννοούμε όταν σκεφτόμαστε τα λαχανικά. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι πάρα πολλοί άνθρωποι θα γίνονταν πιο ευτυχισμένοι μόνο και μόνο αν αύξαναν την κατανάλωση φρούτων και λαχανικών. Αν καταναλώνετε λιγότερες από 8 μερίδες φρούτων και λαχανικών την ημέρα, χάνετε την ευκαιρία να γίνετε πιο χαρούμενοι. Μια μερίδα φρούτου είναι ένα μήλο, ένα πορτοκάλι, 2 βανίλιες, 3 βερίκοκα, 3 δαμάσκηνα κτλ. Μια μερίδα λαχανικών είναι 4 κουταλιές της σούπας μαγειρεμένα λαχανικά όπως σπανάκι, χόρτα κτλ. Ένα μικρό μπολάκι πράσινη σαλάτα, 2 κομμάτια μπρόκολο ή κουνουπίδι και γενικά περίπου 80 γραμμάρια λαχανικά. Σε μια μέρα μπορείτε να φάτε μια μεσαία σαλάτα σε κάθε γεύμα και 2 μεσαία φρούτα και μετά ήδη έχετε φτάσει στις 8 μερίδες. Δεν είναι δύσκολο. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να γραφτείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.